Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνουμε λίγο υπομονή 5-10 λεπτά και θα ξεκινήσει η συγκέντρωση. Ευχαριστώ. Thank you.
ακούσει. Μαζεύοντας υπογραφές, κάνοντας επιτροπές, δεν ξέρω τι, αλλά κάνοντας αγώνα, να διατηρηθεί και να λειτουργήσει το νοσοκομείο. Όταν λέμε νοσοκομείο, μιλάμε ότι θα πρέπει να είναι ανοιχτή τουλάχιστον μία χειρουργική, μία παθολογική και μία καρδιολογική κλινική. Και γιατί τουλάχιστον αυτά? Για να στηρίξουν τη μονάδα τεχνητού νεφρού. Διότι αν κλείσουν αυτές, υποχρεωτικά πρέπει να κλείσει και η μονάδα τεχνητού νεφρού. Το ότι αναλαμβάνω την ευθύνη να είναι 30 μέρες το μήνα ανοιχτή εξαρτάται από μένα και μόνο. Αν αύριο καταθέσω ένα χαρτί ότι δεν καλύπτω για 30 μέρες 24-ωρη βάση, θα πρέπει να φέρουν νεφρολόγο την άλλη μέρα ή να φύγουν οι άρρωστα τα Σάββατα για παρακείμενες μονάδες. Όπως καταλαβαίνετε, εγώ προσωπικά έχω ένα μεγάλο, να το πούμε, στην καθομιλουμένη ζόρη. Σας δηλώνω ότι το σπίτι μου είναι στη Θεσσαλονίκη και έχω να πάω 1,5 χρόνο από τότε που λειτουργεί. Λείπω μόνο μία Δευτέρα ή μία Παρασκευή. Είναι αδύνατον να λείψω πάνω από μία εβδομάδα. Και αυτό γιατί το λέμε? Κυκλοφορεί μία φήμη ότι οι γιατροί παίρνουν πολλά λεφτά στη Λέρο. Δεν καταλαβαίνω γιατί το λέτε αυτό ή ποιοι το λένε. Όταν ένας άνθρωπος εργάζεται 30 μέρες και 30 μέρες είναι με το κινητό στα αυτή, τι πρέπει να κάνει? Έχει αφήσει το σπίτι του. Πέστε μου μια λύση, πέστε αυτό. Ζητάμε γιατρούς. Εάν οι γιατροί δεν πάρουν ένα όφελος για να έρθουν στην περιφέρεια, για ποιο λόγο να έρθουν όταν στο σπίτι τους δουλεύει ένα ιατρείο και βγάζουν τα προστοζήν, σας λέω εγώ, όχι παραπάνω. Επομένως, χρειάζεται να είμαστε λίγο σοβαροί. Δεν χρειάζεται να είμαστε υπερβολικοί, αλλά στα μέτρα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή να ισχύσουν οι νόμοι, ακριβώς όπως έχουν ψηφιστεί, οι περικοπές αφορούν όλους. Δεν λέμε ότι οι γιατροί είναι κάτι, ένα διαφορετικό κομμάτι της κοινωνίας. Εργαζόμενοι είναι όπως σε όλους τους άλλους. Απλώς η εργασία είναι λίγο διαφορετική. Μπορεί να βλέπετε ένα γιατρό να κάθεται 8 ώρες, αλλά την ένατη να τρέχει σαν κομπρεσέρ. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν εργάζεται ο γιατρός ή ότι δεν χρειάζεται? Εν πάση περιπτώσει, εδώ τώρα στο Διατάφτα, άμεσα, από αύριο, υπάρχει ψήφισμα το οποίο λέει ποιους γιατρούς χρειαζόμαστε αύριο. Η κυβέρνηση δεν έχει σημασία αν είναι καινούργια ή είναι παλιά. Σημασία είναι ότι υπάρχουν από κάτω οι ΔΥΠΕ, οι οποίοι γνωρίζουν το πρόβλημα, υπάρχουν οι γραμματείς του Υπουργείου, οι οποίοι γνωρίζουν το πρόβλημα και μπορεί κάλλιστα να ενημερωθεί και ο Υπουργός, ο ίδιος, αν θέλουμε, και τον Υπουργό τον ίδιο. Άμεσα μπορούμε να διεκδικήσουμε να έρθουν, είτε με απόσπαση, δεν ισχύει, δεν έχουμε πια εκλογική περίοδο, άρα μπορεί κάποιος να αποσπαστεί για 2 μήνες, για 3, έχει ξαναγίνει στο παρελθόν, και παράλληλα να γίνει ανατροπή του 1:10 της προσλήψης για την παραμεθόριο. Μπορεί να γίνει αυτό για ειδικούς λόγους, είμαστε παραμεθόριο, είναι και άλλα νησιά στην ίδια μοίρα με εμάς. Να διεκδικήσουμε να έρθουν γιατροί οι οποίοι θα μείνουν με ένα ορίζοντα πάνω του έτους για να μπορέσουν να οργανώσουν και να κάνουν κλινικές, να δουλέψουν. Αυτή είναι η γραμμή για να λειτουργήσει το νοσοκομείο. Το ένα μέρος. Το άλλο μέρος είναι ότι για να λειτουργήσει το νοσοκομείο χρειάζεται και αναλώσιμα υλικά, τα λεγόμενα, τα οποία είναι από ένα βελονάκι μέχρι ένα φίλτρο νεφρού. Λέω τώρα γενικά, δεν είναι συγκεκριμένο. Έτσι, με διάφορους τρόπους εδώ, με τους αγώνες μας και το Δήμαρχος που ήταν στην πρώτη μάζωση, με το Συμβούλιο, προσπαθούμε με κάθε τρόπο να βρούμε και να δουλέψει το νοσοκομείο μας. Προσπαθούμε. Δεν σημαίνει ότι τα καταφέρνουμε πάντα. Μέχρι σε έναν βαθμό τα έχουμε καταφέρει. Μπορούμε να κάνουμε τα βασικά. Αλλά δεν είναι το μόνο, είναι αλληλένδετα αυτά. Και οι γιατροί και υλικό χρειάζεται. Γιατί αν έχεις το ένα και δεν έχεις το άλλο, πάνω δεν κάνεις τη δουλειά σου. Από τα αιτήματά μας, όχι όλα, αλλά και κάποια τουλάχιστον, θα προβούμε σε άλλες κινητοποίησεις, οι οποίες θα είναι πιο δραστικές και πιο μεγάλες. Και θα ξεκινήσουμε με άλλη διαμαρτυρία που θα χτυπήσει το ίδιο το κράτος. Μπορεί να ξεκινήσουμε να κλείσουμε τις εφορίες, να κλείσουμε τις τράπεζες, να σταματήσουν να εισπράττουν χρήματα από εμάς. Και εκεί θα τους πονέσει, γιατί εκεί είναι όλο το θέμα, στο χρήμα. Τώρα θα αποφασιστούν, ωραία. Θα ήθελα να μιλήσει και κάποιος από εσάς, να ακούσουμε και τη δικιά σας φωνή.
και όλοι μαζί να βγάλουμε μία απόφαση. Καλησπέρα. Ίσως είναι η πρώτη φορά που με βλέπετε, με βλέπετε πίσω από το μικρόφωνο. Δεν πιστεύω να είναι κανείς εδώ που είναι απέναντι δύο και τρεις συντάξεις. Έτσι δεν βλέπω κανένα. Καλά αυτά μας είπε η κυρία Ορφανάκη. Είμαι 24 χρόνια εδώ στο νησί και το μόνο που ακούω είναι λόγια. Ακούω κινητοποιήσεις, ακούω τα πάντα. Η πρόταση δικιά μου είναι αυτή τη στιγμή, καλά είπε ο κύριος, ότι έχω μια καινούργια κυβέρνηση η οποία βγήκε καθόλου ανώμημα και δημοκρατικά από τον ελληνικό λαό. Είναι καινούργια, θα της δώσουμε ένα περιθώριο. Να μην φύγει ούτε μία δραχμή από εδώ πάνω. Τελείωσαν τα ψέματα. Αρκετά. Ούτε πολιτικός πάω να γίνω, ούτε δημοτικός σύμβουλος πάω να γίνω, ούτε τίποτα άλλο. Έχω παιδιά, ζω κάθε χρόνο εδώ πέρα, μαζί τα κάνουμε, να μην πω και τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα σας παρακαλέσω με τη συμβολή τη δικιά σας, όποιος δεν μπορεί να πάρει το μικρόφωνο, να ακούσουμε τι έχετε να πείτε. Δίνουμε στην καινούργια κυβέρνηση μία ενοχή μέχρι το τέλος του μήνα, όπως είπαν και τα παιδιά εδώ. Θα παρακαλέσουμε την κυρία Ορφανάκη και τους γιατρούς να βάλουν λίγο κρασί στο νερό τους, λίγο νερό στο κρασί τους. Λοιπόν, και να συνταγογραφούν. Τους παρακαλούμε πάρα πολύ. Ξέρουμε ότι έχουν αφιλωθούν αρκετό καιρό. Ξέρουμε τα προβλήματα και τις ανάγκες που έχουν, όπως έχουν και οι υπάλληλοι του κρατικού θεραπευτήριου. Αυτά δεν πρέπει να τα αρνούν. Την Παρασκευή είδα μια κατάσταση η οποία με έκανε όχι να δακρύσω, να τραπώ που είμαι Έλληνας. Δικαιολογημένα βέβαια. Διότι οι συμπολίτες μας δεν μπορούσε να πληρώσει το ενίκιο και ζήσε αντίστοιχο. Το καταλάβατε. Και ευτυχώς βρέθηκε η Εκκλησία και ο Δήμαρχος να τακτοποιήσουν το θέμα αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν χρειάζεται. Ότι στις 17 του μήνα η Διοικούσα Επιτροπή του Κέντρου Υγείας Πάτμου, ο Πρόεδρος και ο Αντιπρόεδρος, παραιτήθηκαν για τους ίδιους ακριβώς λόγους που κάνουμε εμείς σήμερα τη διαμαρτυρία. Δηλαδή και εκεί το Κέντρο Υγείας Πάτμου δεν έχει γιατρούς, δεν έχει φάρμακα, δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, βλέπουμε και μία κίνηση από τους γειτονές μας. Ένα μετάκι 19 ευρώ, το ένα μόνο. Να σου πω ότι παίρνω 6 μήνες φάρμακα από αυτά, τα πληρώνω γιατί η γιατρός μου, Μαρία Σοφία, έφυγε. Εκείνες συμβουλεύουνε, εκείνοι με φρόντιζανε. Και τώρα παίρνουν. Πήγα στο νοσοκομείο, ρωτούσα. Βρε μια νομαντήση θέλω. Αδύνατο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Σήμερα θα πρέπει να πάρθουν αποφάσεις οι οποίες θα υλοποιηθούν εχθές. Διότι αν δεν γίνει αυτό, θα έρθουμε πάλι μετά από ένα μήνα, θα μαζευτούμε εδώ 5-10 άνθρωποι και θα συζητάμε τα ίδια πράγματα. Τι πρέπει να κάνουμε. Εδώ θέλει δράση. Μία επιτροπή αγώνα δυναμική, η οποία θα αποτελείται από το Δήμαρχο, από την αξιωματική αντιπολίτευση του Δήμου, έναν εκπρόσωπο των γιατρών, ένα της παιδείας, ένα του εμπορικού κόσμου και 2-3 άλλοι συμπατριώτες μας, 10 άτομα που θα αναλάβουν όλο το κουπί. Εμείς θα αποφασίσουμε, εν πάση περιπτώσει, δεν θα κολλήσουμε εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα, θέλει δραστικές αποφάσεις. Θα στείλουν αύριο μία επιστολή προς όλους τους αρμόδιους, προς την ΔΥΠΕ, προς τον Υπουργό, τον ΤΑΔΕ, προς τον Περιφερειάρχη, μία επιστολή που θα σπάει κόκαλα. Και θα τους πει, αν σε 15 μέρες δεν λυθούν αυτά τα προβλήματα, εκτός της υγείας, να βάλουμε και προβλήματα τουρισμού, καραβιών. Τι άλλα προβλήματα έχουμε, μια και καλή, αφού γίνονται όλα να γίνουν μια και καλή. Και αν μέχρι τις 15 του μηνός δεν δούμε φως, κλείνουμε λιμάνια, κλείνουμε αεροδρόμια, κλείνουμε επιχειρήσεις, κλείνουμε δημόσιες υπηρεσίες, παρετείται σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο και η διοίκηση του ψυχιατρίου. Και έρχονται τα ΜΜΕ κάτω και γίνεται το έλα να δεις. Σε 2 μέρες θα κινηθεί το θέμα. Αυτές είναι οι λύσεις. Ευχαριστώ πολύ.
Λίγο αλλά δυστυχώς. Θα ήθελα να συμπληρώσω σε αυτά που είπε ο κύριος Σαράπης, ότι συμφωνώ απόλυτα και λόγω του ότι στο νησί μας υπάρχουν αρκετοί εκλεκτοί επιστήμονες, θα πρότεινα κάποιοι από αυτούς και μάλιστα κάποιοι δικηγόροι να είναι στελέχη βασικά της Επιτροπής, που θα ξέρουν και τον λόγο να χειριστούν και το νομικό πλαίσιο στο οποίο θα κινηθούν. Αυτά. Καλησπέρα σε όλους. Ήθελα και εγώ με τη σειρά μου, επειδή δουλεύω και εγώ όπως όλοι οι συνάδελφοι που γνωριζόμαστε μεταξύ μας αρκετά συναπτά έτσι στο Δημοτικό, στο Κρουθουλού, ότι λυπάμαι διότι δεν βλέπω ανταπόκριση από τους συμπολίτες μας. Δεν βλέπω καθόλου ανταπόκριση. Περίμενα, κατέβηκα λίγο καθυστερημένα, αλλά περίμενα μεγαλύτερο ποσοστό κόσμου. Πριν μερικές μέρες, σε μία εκπομπή του κυρίου Μπαλαμπάνη, που είχε τεθεί θέμα υγεία το νοσοκομείο και είχαν υποθεί διάφορα, συν τις άλλες υπόθηκαν ότι μερικά τμήματα του νοσοκομείου δεν λειτουργούν και για το ακτινολογικό, πήρα κάποια θέση και μίλησα και είπα ορισμένα πράγματα. Για να διευκρινίσω ορισμένα θέματα όσον αφορά τη λειτουργία του ακτινολογικού και των άλλων τμήματων. Και σε εκείνη μου την θέση που πήρα, είπα ότι όλος ο κόσμος, όλοι οι αλλεργοί, όλοι οι συμπολίτες είμαστε γνωστοί, γνωρίζετε και εμένα πολύ καλά όπως σας γνωρίζω και εγώ, όλα αυτά τα χρόνια διαμαρτυρόμαστε, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, θα τον εξαιρέσω, σε άτομα τα οποία είναι άσχετα με υπευθυνότητα. Και τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι όταν παρουσιάζεται κάποιο πρόβλημα στο κρατικό θεραπευτήριο ή στο νοσοκομείο γενικά, όπου υπάρχουν οι γιατροί, εξετάζουν τα εργαστήρια, ελλείψεις και όλα τα σχετικά, ο καθένας που έρχεται για να εξυπηρετηθεί και με το δίκιο του απαιτεί, γιατί είναι Έλληνας φορολογούμενος πολίτης, στην παραμεθόριο, στο υπογάστριο της Τουρκίας, με ένα ΦΠΑ 23% και όλα τα συναφή, να μην τα απαριθμίσω τα οποία ξέρετε, δεν πηγαίνουν όμως να διαμαρτυρηθούν όταν προκύψει κάποιο πρόβλημα στον αρμόδιο. Δηλαδή, αναφέρω, στο διοικητή του θεραπευτηρίου, τον υποδιοικητή, στο διοικητικό διευθυντή, ο οποίος δεν έχει και πολλές αρμοδιότητες από ό,τι ξέρω τώρα με τις τελευταίες, τέλος πάντων, αναθέσεις που του είχαν, που τις είχαν, της κυρίας Νικολαίδου. Και διαμαρτύρονται οι ασθενείς στο προσωπικό, το οποίο το προσωπικό δεν έχει καμία αρμοδιότητα, το προσωπικό δεν μπορεί να ελέγξει, ας πούμε, αν υπάρχει έλλειψη στις προμήθειες του μικροβιολογικού, δεν είναι σε θέση να ελέγξει τις προμήθειες, δεν παίρνει μέρος στις προμήθειες, δεν έχει καμία αρμοδιότητα. Λοιπόν, και όταν εγώ, σαν Αγγελική, ας πούμε, δεν μιλάω για τους άλλους συναδέλφους που και οι άλλοι το ίδιο κάνουν, λέμε στους ασθενείς, παιδιά, κύριοι, περάστε στη διοίκηση, κάντε τα παραπονά σας, κάντε μια αναφορά, διαμαρτυρηθείτε έντονα, ελάτε στις συγκεντρώσεις που καλεί ο Δήμος, το Σωματείο των Εργαζομένων και τελικά σε όποια τέλος πάντων κινητοποίηση γίνεται. Βλέπω μια παθητική στάση που με λυπεί πάρα πολύ. Και εκείνο που με λυπεί περισσότερο απ' όλα είναι ότι ορισμένοι άνθρωποι δεν έχουν το στένος να σηκώσουν το κεφάλι. Ακόμα μετά από τόσα χρόνια που τα πράγματα έχουν αλλάξει, φοβούνται, δεν ξέρω, κάποιες υποχρεώσεις, επειδή είμαστε γνωστοί όλοι μεταξύ μας, φοβούνται. Όταν εγώ, ένα παράδειγμα σας πω, κάποια κοπελιά ήρθε στο ακτινολογικό και είχε σοβαρό πρόβλημα με το παιδί της και δεν μπορούσε να λυθεί από εμάς δίχως γιατρό, την έστειλα στην αρμόδια, στον αρμόδιο τέλος πάντων, να διαμαρτυρηθεί και γυρνάει και μου λέει, Αγγελική, λυπάμαι, δεν μπορώ, γιατί υπάρχει αυτό το αυτό, ξέρω εγώ, ένα θέμα. Μα άμα όμως βλέπουμε το θέμα αυτό μέσα από το προσωπικό... Αλλά σήμερα νομίζω ότι αυτά έπρεπε να αναβληθούν και να είναι όλοι εδώ, γονείς, παιδιά και παράγοντες των εκδηλώσεων. Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας πω ένα δικό μου πρόβλημα που αντιμετώπισα το Φεβρουάριο με το γαμπρό μου. Πήγα στα ακτινογραφία στο νοσοκομείο, του κάναν διάγνωση για πνευμονία. Λοιπόν, αυτή η πνευμονία όμως τον στείλανε στο σπίτι με μία αντιβίωση για να βρει νοσηλεία στο σπίτι. Δεν μπορούσε το παλικάρι, το πήγα στον κύριο Φούρναρη,
Ο κύριος Φούρναρης είπε να κάνουμε εισαγωγή στο νοσοκομείο επειγόντως. Είπε η αγροτική γιατρός που τον έφλαβε ότι δεν δεχόμαστε οι ασθένειες του κυρίου Φούρναρη γιατί είναι εξωτερικός γιατρός. Μπήκε με εισαγωγή του κυρίου Φούρναρη αναγκαστικός, υποχρεωτικός και με νοσηλεία του κυρίου Φούρναρη. Την άλλη μέρα ούτε παθολόγος στο νησί ούτε τίποτα, γιατί υπήρχε παθολόγος εφημερεύων, αλλά ο παθολόγος ήταν στο σπίτι του. Λοιπόν, την άλλη μέρα ο κύριος Σακελαρίου, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ τον καρδιολόγο, τον έκαμε μεταφορά με το καταμαρά με 8 μποφόρ στην εντατική της Ρόδου στην καρδιολογική. Με υγρό στο μυοκάρδιο και όχι με πνευμόνια. Και διάβαση ξαχυλογραφίας του νοσοκομείου την έκαμε ο κύριος Φούρναρης. Γιατί εμείς δεν, οι γιατροί δεν ήταν ικανοί, όχι όλοι οι γιατροί, να μην παραξηγούμε. Και η κυρία Φαρνάκη κάνει το καθήκον της μέσα στο νησί. Όπως και ο παιδίατρος και οι καρδιολόγοι μας. Λοιπόν, ποιος είναι ο κύριος διοικητής του νοσοκομείου μας, ξέρετε? Τότε ήταν ο κύριος Σούλος. Ο κύριος Σούλος μου είχε απαντήσει ότι αν ήταν δικό του περιστατικό θα έπαιρνε το παιδί του και θα έφευγε. Ενώ το δικό μου γαμπρό τον καταλήξαμε στην εντατική της Ρόδου. Τίποτα άλλο. Πρώτα θα κανονίσουμε για διοικητή του νοσοκομείου και μετά προχωράμε για τα υπόλοιπα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Χωρίς λεφτά υγεία δεν γίνεται. Αυτό το θέμα μου θυμίζει πριν 30-40 χρόνια που πηγαίναμε στην Κάλυπτο με τα καΐκια. Πάλι έτσι θα έρθουνε. Χωρίς λεφτά δεν φτιάχνεται τίποτα. Και αυτοί που έρχονται και τους ψηφίζουμε και φεύγουνε μας δουλεύουνε. Ή λέγονται δεξιοί, ή αριστεροί, ή πράσινοι, ή κίτρινοι, μας δουλεύουνε. Πρέπει να πάρουμε τα χέρια της τύχης μόνοι μας. Και έχω μια ιδέα. Εκεί που σπουδάζουν τα παιδιά μας, γενικά οι λεργοί, που πάνε για γιατροί, μπορεί ο Δήμος να τα πρημοδοτήσει. Δηλαδή τι? Έλα εδώ παιδί μου, πας για γιατρός. Εμείς θα σε βοηθήσουμε να τελειώσεις από γιατρός. Θα σε βοηθήσουμε να πάρεις την ειδικότητα. Θέλουμε ένα μαμολόγο. Μαμολόγος θα γίνεις γεύμα. Θα μας υπογράψεις και μια σύμβαση σε 15 χρόνια ότι θα μείνεις στο νησί, θα έχουμε μαμολόγο. Ούτω, αυτό γίνεται ούτω καθεξής και με νευρολόγο και με όλους τους γιατρούς. Και θα έχει το νησί μας γιατρούς δικούς μας. Λοιπόν, πάμε παραπέρα. Οι γιατροί που ήρθαν εδώ πέρα τα τελευταία χρόνια, ξέρετε γιατί ήρθανε, κοινοσηλεύτριες, κοινοσηλευτές, αυτοί που έχουν τελειώσει κάποια ΤΕΗ, αν θυμάστε, είχαμε δύο μόνο, την κυρία Καρανικόλα και την κυρία Ζαναβάρη. Όταν ήρθε εδώ πέρα υπουργός ο κύριος Εύερ που πέθανε, Θεός συγχωρέσει του, αυτός έδωσε τα κίνητρα και ήρθαν οι γιατροί στη Λέρο. Αυτός έδωσε τα κίνητρα και ήρθαν οι νοσηλευτικές διευθύνουσες, διευθύντριες και όλα αυτά στη Λέρο. Λοιπόν, χωρίς λεφτά παιδιά υγεία δεν γίνεται. Εγώ δεν σας πω για το πρόβλημα το δικό μου, άστο να πάει στο γυάλο. Αλλά σας λέω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε κάτι μέσα σε 6-7 χρόνια να έχουμε γιατρούς δικούς μας, λεργιούς. Γιατί αυτοί έρχονται και φεύγουν. Φυσιολογικό να πάνε και αυτοί στο μέρος. Γι' αυτό καλώ τον Δήμαρχο να πάρει αυτή την ιδέα και να την κάνει πράξη. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να με παίρνετε ξένοι, μπορείτε τα πάντα. Αλλά παίρνω κατώτατο όριο, πάρα πολύ ξέρετε που είμαι χείρα και μεγαλώνω δύο παιδιά εδώ με κατώτατο όριο σύνταξη και δεν μπορούμε να μου πούνε πήγαινε τρέχα στη στιγμή που δεν έχω. Δηλαδή πληρώνω από την ασφάλεια μου, κρατάνε τα λεφτά και να μου λένε πήγαινε τρέχα στην Αθήνα. Γιατί μόνο για Αθήνα είναι η Ελλάδα. Αυτό μόνο ήθελα να πω. Παιδιά, όλοι έχουμε περάσει προβλήματα, μα σας πω και εγώ τα δικά μας, θα ξημερώσει. 7 φορές με το ελικόπτερο έχω πετάσει. Λοιπόν, το θέμα είναι ένα. Τι κάνουμε, τι κινητοποιήσεις κάνουμε για να φανεί και μια φορά η Λέρο στην τηλεόραση για θέματα υγείας. Να φανούμε όμως για πολλές μέρες μέχρι να λυθεί το πρόβλημά μας. Θέλω όλους τους κλεριούς να είναι μαζί για ό,τι απόφαση πάρουμε. Μόνο έτσι θα το πετύχουμε, ναι. Όλοι έχουμε περάσει προβλήματα με τα νοσοκομεία μας. Καιρός είναι όμως να τελειώσει αυτό το παραμύθι. Θέλουμε γιατρούς, δεν ζητάμε τίποτε άλλο. Μόνο υγεία. Και όλοι μαζί θα το πετύχουμε, ναι. Θα ήθελα να πω κι εγώ,
αρτηλεριούς εξ ολοκλήρου, όταν γίνονται τέτοιες συγκεντρώσεις που είναι θέμα υγείας, δεν πρέπει να καθόμαστε στα καφενεία ή στις παραλίες ή και από εδώ από εκεί. Δεν μπορούσε σήμερα εδώ κάτω, αντί που είμαστε 500 άνθρωποι, να υπήρχαν 2.000, αφού το πρόβλημα είναι καυτό και είναι θέμα υγείας. Τι καθόμαστε γύρω-γύρω στα καφενεία. Εδώ να έρθουν όλοι για να γίνει το συλλαγείο αυτό πιο μεγάλο και να ακουστούμε πιο πολύ. Για να τελειώσει το θέμα αυτό και να φτιαχτεί η υγεία που είναι πάνω απ' όλα. Νικολιό μου, θα μαζευτούμε 2.000 την ημέρα που θα ξεκινήσουν οι κινητοποιήσεις. Αγαπητοί συμπατριώτες, καλησπέρα. Ακουστήκανε πολλά. Θα ήθελα να προσθέσω και εγώ σε όσα ακουστήκανε δύο λόγια. Καταρχήν δεν θα ασχοληθώ με όσους δεν ήρθανε, αλλά πρέπει να ευχαριστήσουμε όσους ήρθανε. Αυτό είναι το θετικό. Ένα δεύτερο, για να λυθεί μια παρεξήγηση, η δικιά μας η οργάνωση, μάλλον φταίει που υπήρχαν άλλες εκδηλώσεις σήμερα, μια και εκείνοι το προγραμματίσανε προγενέστερα από εμάς, αλλά δεν πειράζει, σημασία έχει ότι έχουμε τη διάθεση να αγωνιστούμε για αυτά που μας ανήκουν και την επόμενη φορά θα είμαστε πιο οργανωμένοι. Έχω και δυσκολία να σταθώ όρθιος γιατί έχω ένα πρόβλημα με τον γιατρό. Θα ήθελα να αναφερθώ στις μορφές του αγώνα ότι επειδή ακούστηκαν διάφορες γνώμες, όλες είναι καλοδεχούμενες, λέω και εγώ τη δική μου. Η μορφή του αγώνα για μένα δεν θα πρέπει να είναι κλείσιμο λιμανιών ή αεροδρομίων ή γενικά κινητοποιήσεις που θα επιβαρύνουν εμάς τους ίδιους, τους επαγγελματίες και θα δυσχεραίνουν και τους πολίτες. Τον όρο ότι να αποκλείσουμε τους πολιτικούς, εγώ είδα τον κύριο. Δηλαδή δεν μπορούμε να αποκλείσουμε άτομα που θα θέλουν χωρίς την κομματική τους ταυτότητα να προσφέρουν στο νησί. Δηλαδή ο κύριος Κουβάς τώρα που είδα που είναι εκεί ή ο Γιάννης Βαγγέλης που τον τιμήσανε κάποιοι ενεργοί με την ψήφο τους και με την εμπιστοσύνη τους. Για αυτό ακριβώς. Μπορούν να αποποιηθούν την κομματική τους ταυτότητα για να έρθουν να προσφέρουν και να μιλήσουν. Δεν έχουμε δικαίωμα να λειτουργούμε με αποκλεισμούς. Εμείς θέλουμε να τους βάλουμε όλους μέσα από τη στιγμή που δεν είναι κομματικό. Ακόμα πολιτική, ακόμα είναι και αυτό που λέμε με τα χρήματα ή με την εφορία. Γιατί βλέπουμε ένα κράτος συνέχεια που πασχίζει και βγάζει συνέχεια πιο αυστηρούς νόμους να εισπράττει φόρους, ενώ σαν κράτος αποποιείται τις ευθύνες του για υγεία και παιδεία ή για οτιδήποτε άλλο. Αυτά είχα να προσθέσω. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους. Μ' άρεσε που μαζευτήκαμε εδώ πέρα. Πρέπει να μας εσταμπάει να διεκδικούμε αυτά που θέλουμε και πρέπει να μείνουμε μακριά από μικρότητες, από κομματικά και όχι από πολιτική. Γιατί την πολιτική την ασκούμε. Και όποιος θέλει να παραλάβει να πάει. Εγώ είμαι στην διάθεσή σας, πιστεύω όπως ο καθένας και για πιο δυναμικές κινητοποιήσεις. Ευχαριστώ.